και την ελπίδα έφερε σε κάθε μια καρδιά να λάμπει σαν το άστρο φως μέσα στη σκοτεινιά. Όπως βασίλισσα τρανή, έστησε την αγάπη να βασιλεύει παντού στη γη από άκρη σ' άκρη. Ταπείνωση μαζόρισε στο πιο ακριβό λουλούδι, κι όποιος την έχει στην καρδιά, η ζωή του είναι γιορτινή σαν το πιο όμορφο τραγούδι. Όμορφη είναι η αχνότητα, σαν το ακριβό διαμάντι. Όποιος καθάρια έχει ψυχή, τον ίδιο τον Θεό θα δει και σαν το φως θα λάμπει. Τι λουλούδι όμορφο είναι η ελεημοσύνη. Περίσχει ευλογεί ο Θεός όποιον ξέρει απλόχερα τα πλούτη του να δίνει. Ήτανε πράος ο Χριστός. Ποτέ δεν εκνευρίστηκε στην ηρωνία και στην αχαριστία. Γι' αυτό, σε όποιον το ζητά τη θαυμαστή προότητα που φέρνει την ενότητα, πρόθυμα του τη δίνει. Μη σας λένε παραμύθια, ο Χριστός είναι η αλήθεια και όποιος την αλήθεια λέει, ο Θεός τον προστατεύει. Άλλοτε, κάπως διαφορετικά νιώθει αυτές τις μέρες. Γιατί χτυπούν λοιπόν οι χριστουγεννιάτικες καμπάνες? Τι γιορτάζουν τα Χριστούγεννα? Χριστούγεννα θα πει γέννηση του Χριστού, δηλαδή μυστήριο. Αυτό το μυστήριο μας καλούν οι καμπάνες να γνωρίσουμε. Να πάμε να προσκυνήσουμε εκείνον που κατέβηκε από τον ουράνιο θρόνο του. Ο Χριστός γεννήθηκε όταν ήλθε η κατάλληλη στιγμή, όταν ήλθε το πλήρωμα του χρόνου. Ήρθε στη Βιθλεέμ της Ιουδαίας. Εκεί γεννήθηκε, εκεί τον είδαμε για πρώτη φορά σαν βρέφος. Στη γη μας ήρθε ο Θεός, φωνάζουμε κι εμείς μαζί με τον προφήτη Ισαΐα. Ο δημιουργός του σύμπαντος ανάμεσά μας. Αυτός που δεν τον χωρεί το σύμπαν, πώς χώρισε στη δουλειά της Παρθένου? Γιατί δίνεται την ανθρώπινη φύση και κάνει χρόνο του την αχυρένια φάρνη ενός τάφου? Για να σώσει τον άνθρωπο, να τον υψώσει ξανά στο φως της Θείας δόξας που έχασε με την παραπονή. Γίνεται ο Θεός άνθρωπος για να γίνει ο άνθρωπος Θεός. Αυτό το μήνυμα διαλαλείται στα πέρατα.